Το βίντεο που ακολουθεί είναι φτιαγμένο από ερασιτέχνες. Έγινε η εγγραφή συγχρόνως με την ομιλία και σε πολλές περιπτώσεις και την εκτέλεση, οπότε μπορεί να έχει μικρά ερασιτεχνικά σφάλματα στη λήψη, κινούμενη εικόνα για παράδειγμα, ή ακόμη και λεκτικά λάθη, τα οποία θα διορθωθούν κατά τη διάρκεια της διδασκαλίας. Το βίντεο αυτό, όπως και άλλα της σειράς, είναι εκπαιδευτικά βίντεο, άρα περιέχουν εκτέλεση απλών μεθόδων, ώστε ο νέο μοιημένος στη μικροβιολογία και στα λιμώδη νοσήματα να αρχίσει να σκέπτεται με ποιον τρόπο μπορεί να φτάσει σε μία αξιόπιστη αιτιολογική διάγνωση, αποφεύγοντας τα ενδιάμεσα σφάλματα, όπως είναι οι επιμολύνσεις κατά τη διαδικασία εκτέλεσης εργαστηριακών μεθόδων. Ζητούμε συγγνώμη για όποια σφάλματα λήψης του βίντεο, όπως και για τα ελάχιστα λεκτικά μπερδέματα, για τα κάποια λεκτικά μπερδέματα και κάποιες ίσως εσφαλμένες εκφράσεις ως προς την εκτέλεση της μεθόδου, λόγω συγχρονίας εκτέλεσης, λήψης και περιγραφής των όσων εκτελούνται. Καταρχάς, ανάψτε όλοι τις φωτεινές πηγές σας. Τα πορτατίβ. Ωραία. Ανάψτε τα. Χρειαζόμαστε το φωτισμό, γιατί σήμερα θα κάνουμε σύγκριση των απικιών που έχουμε στο στερεό μας υπόστρωμα, δηλαδή στο βιβλίο Πετρή, μεταξύ τους, για να δούμε βάσει των χαρακτηριστικών τους αν πρόκειται για απικίες που πιθανότατα προέρχονται από διαφορετικούς μικροοργανισμούς. Έχουμε σχηματιστεί από διαφορετικούς μικροοργανισμούς, άρα είναι και η πρώτη μας επιλογή για τη διαφοροποίηση των μικροοργανισμών. Έχετε λοιπόν το στερεό σας υπόστρωμα και το υγρό σας υπόστρωμα που μέσα έχει το swab, το οποίο χρησιμοποιήσατε για να κάνετε τον ενοφθαλμισμό του στερεού υποστρώματος. Θέλω να σφίξετε το θηαλίδιο, το καπάκι του θηαλιδίου, γιατί το είχαμε αφήσει χαλαρό, είχαμε πει, για να περνάει το οξυγόνο, ώστε να μπορούν να τραφούν οι μικροοργανισμοί. Κουνήστε το ελαφρά και δέστε το μπροστά στις φωτεινές πηγές να δείτε αν έχετε θολερότητα. Ανακαινήστε το δηλαδή και δέστε το μπροστά στη φωτεινή πηγή. Εγώ από εδώ, όπως τα έχετε εσείς και τα κοιτάζετε, βλέπω ότι όλοι σχεδόν έχετε πολύ θολερά υγρά υποστρώματα, με εξαίρεση 2-3 που έχουν, φαίνεται σχεδόν καθαρό, αλλά στην ουσία κάτι πρέπει να έχει μέσα, όταν θα δούμε από κοντά, θα το δούμε. Θυμόσαστε λοιπόν που είπαμε ότι τα στερεά δείγματα τα καλλιεργούμε αρχικά σε υγρό υπόστρωμα για να δώσουμε την ευκαιρία στους μικροοργανισμούς να αναπτυχθούν, γιατί έχουν σε καλύτερη επαφή με το υπόστρωμα, αλλά τα θεωρητικά του στοιχεία. Και από το υγρό υπόστρωμα παίρνουμε με άσχητη μέθοδο μία σταγόνα με το κρίκο μας, τη βάζουμε σε ένα στερεό υπόστρωμα που είναι πάνω στο πετρί, στο τριβλίο του πετρί, και αυτό το θερμικό υπόστρωμα μπορεί να είναι είτε εξειδικευμένο θερμικό υπόστρωμα, όπου μας δίνει τις αδικίες συγκεκριμένων μικροοργανισμών που ψάχνουμε, ή μπορεί να είναι ένα γενικό υπόστρωμα, όπως το αιματούχο ή το θερμικό άγρα, όπου πια παίρνουμε απικίες από όλους τους μικροοργανισμούς που έχουμε μέσα στην πραγματική τους μορφή, και τους δίνουμε όλα τα θερμικά στοιχεία ώστε να εκδηλώσουν τα χαρακτηριστικά τους. Βέβαια, εμείς δεν έχουμε αιματούχα πετρί. Αν είχαμε αιματούχα πετρί, θα βλέπουμε και κάποια χαρακτηριστικά όπως η αιμόγηση και θα έχουμε μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα. Εν πάση περιπτώσει, θα δουλέψουμε ομάδα με ομάδα με τα στερεά μας υποστρώματα στο πετρί, ώστε να μπορέσουμε να συνδέσουμε το swab με αυτό που βλέπουμε στο πετρί. Αφού τελειώσουμε αυτό, θα πάρετε από τις απικίες που έχετε εκεί, κανονικά η διαδικασία είναι ότι επιλέγουμε μικροοργανισμούς από κάθε διαφορετική απικία και τη βάζουμε σε νέο στήρο στερεό θρεπτικό υπόστρωμα, σε τριβλίο πετρί, ώστε να φτιάξουμε καθαρή καλλιέργεια. Και τη διαδικασία αναγνώρισης και ταυτοποίησης των μικροοργανισμών την κάνουμε από την καθαρή καλλιέργεια. Δηλαδή, από καθαρή καλλιέργεια θα ξεκινήσουμε την γκραμ,
και μετά από την γκράμ θα πάμε π.χ. στη διερεύνηση των βιοχημικών ιδιοτήτων, όπως είναι αυτά τα υποστρώματα που έχετε μπροστά σας και ψάχνουμε για τις βιοχημικές ιδιότητες. Σήμερα θα συμπτύξουμε αυτά, τη καθαρή καλλιέργεια και όλη τη διαδικασία θα την κάνουμε στο επόμενο εξάμηνο και θα μπούμε στη διαδικασία κλινικής διερεύνησης πραγματικών περιστατικών. Οπότε σήμερα θα κάνουμε μόνο τη μεθοδολογία, πώς παίρνουμε από το πετρί μας, διαλέγοντας μία ή δύο ή τρεις αποικίες ομοειδείς όμως, με το σύρμα μας και ενοφθαλμίσουμε ένα κάθετο θρεπτικό υπόστρωμα για να διερευνήσουμε μία συγκεκριμένη ιδιότητα. Είπαμε ότι το σύρμα το καίμε, το κρυώνουμε, παίρνουμε, ανοίγουμε το πετρί με τον σωστό τρόπο, επιλέγουμε τις αποικίες, παίρνουμε μικροοργανισμούς από τις κλιπικές που επιλέξαμε, ανοίγουμε σωστά το φιαλίδιό μας δίπλα στη φλόγα και κρατώντας το σωστά. Οι μικροοργανισμοί μας είναι στο σύρμα μας, ανοίγουμε λοιπόν το φιαλίδιό μας και κάνουμε κάθετα τον ενοφθαλμισμό. Εντάξει, τραβάμε το σύρμα, κλείνουμε προσεκτικά κοντά στη φλόγα και με το σύρμα για να το αφήσουμε στο στατό μας, ώστε να μην επιμολύνουμε κανέναν άλλον, και αφού αυτό το σημειώσουμε με τα χαρακτηριστικά, τον κωδικό που έχουμε δώσει στην αρχική μας καλλιέργεια, το εποάζουμε στους 37 βαθμούς στο εποαστικό κλίβανο. Την ίδια δουλειά θα κάνετε χρησιμοποιώντας τον κρίκο σας, εντάξει, όπου θα τον αποστηρώσετε στα γκαζάκια που θα ανάψετε, θα κάνετε την ίδια διαδικασία να πάρετε αποικίες, όποιες επιλέξετε, και θα ανοίξετε με τον σωστό τρόπο τα φιαλίδια για να κάνετε τον οφθαλμισμό στην επιφάνεια του κεκλειμένου υποστρώματος. Βλέπετε λοιπόν ότι αυτό είναι κεκλειμένο το υπόστρωμα. Το κλείνετε και αυτό, το σημειώνετε με τον κωδικό του δείγματος και το βάζετε στον υποστικό κλίβανο. Αυτά θα τα κάνετε αφού δούμε πετρί με πετρί, πρώτα τα πετρί μας για να δούμε τι αποικίες έχουμε και να συζητήσουμε για αυτό το θέμα. Θα ξεκινήσω λοιπόν από εδώ, σήμερα είμαι αριστερόστροφη. Λοιπόν, θα δούμε τις αποικίες μας και θα τις κρίνουμε κοντά στην φωτεινή πηγή, γιατί πρέπει να δούμε και όλες τις αποικίες, και πολλές φορές υπάρχουν μικρές αποικίες και δεν φαίνονται, και τα χρώματα των αποικιών, εντάξει. Άρα λοιπόν, σήκωσε το πετρί σου σωστά μπροστά στην φωτεινή πηγή. Γύρνα το, ωραία. Κάνε το λιγάκι έτσι, ωραία, για να πέφτει το φως λοξά για να βλέπουμε. Τι βλέπεις λοιπόν εκεί πέρα τώρα εσύ? Μπορείς να μου πεις τι αποικίες βλέπεις και πόσες βλέπεις? Με κίτρινο χρώμα. Βλέπεις κάποιες με κίτρινο χρώμα. Άλλες με πορτοκαλί. Για να δείξουμε τις κίτρινες, εδώ πέρα. Βλέπουμε εδώ με πορτοκαλί. Έχω κυκλικό σχήμα. Κάποιες με τι σχήμα? Κυκλικό. Κυκλικό, εδώ πέρα. Τι αποικία είναι αυτή εδώ? Επίπεδη διάχυτη, μεγάλη, έτσι. Αυτή η αποικία μοιάζει με αυτήν εδώ? Ναι. Μοιάζει. Άρα λοιπόν, άμα δούμε καλά-καλά, έχουμε μικρές αποικίες εδώ πέρα, ψηλούλες. Άρα λοιπόν τι έχουμε? Έχουμε μία, αυτή εδώ μοιάζει με τις κίτρινες. Στο μέγεθος μοιάζει, στο χρώμα μοιάζει? Όχι. Αυτή είναι λευκή. Ναι. Άρα λοιπόν έχουμε μία μεγάλη υπόλευκη, μία μικρή υπόλευκη, έχουμε μικρές κίτρινες, άρα έχουμε 1, 2, 3, έτσι. Έχουμε κάποιες ψηλούλες εδώ πέρα 4, έχουμε αυτή την κόκκινη εδώ πέρα 5 και έχουμε και αυτή τη διάχυτη 6. Ωραία. Άρα έχουμε 6 διαφορετικές αποικίες, άρα υποψιαζόμαστε ότι σε αυτό το δείγμα έχουμε τουλάχιστον 6 διαφορετικούς μικροοργανισμούς. Δεν λέμε ότι έχουμε παθογόνους μικροοργανισμούς. Γιατί δεν είναι κλινικό το δείγμα αυτό. Από κάπου το πήραμε. Από πού πήρες το δείγμα αυτό? Από το παπούτσι σου. Τι είναι το παπούτσι? Είναι σε επαφή με το περιβάλλον. Άρα το δείγμα είναι περιβαλλοντολογικό και αναμένουμε λόγω της φύσεως του δείγματος να έχουμε πολλούς μικροοργανισμούς. Βέβαια, μπορεί να μην ανέμενε τόσο πολλούς, να μην ανέμενε όλους αυτούς τους όμορφους χρωματισμούς. Από το χρώμα και από την υφή τους, ένας έμπειρος μικροβιολόγος μπορεί αμέσως να χαρακτηρίσει τις αποικίες ως αποικίες που ανήκουν σε βακτηρίδια, αποικίες που ανήκουν σε ζυμομύκητες ή σε μικροκόκκους, εντάξει. Μας δεν μας αφορά αυτό τώρα. Στην κανονική διαδικασία θα παίρναμε από κάθε αποικία μικροοργανισμούς και θα τους βάζαμε στο στήρο μας θρεπτικό στερεό υπόστρωμα σε τριβλίο
για να φτιάξουμε καθαρές καλλιέργειες. Εντάξει, αλλά συνδέεται όμως αυτό που βλέπουμε με την προέλευση του δείγματος. Κάπως έτσι είναι και με τα κλινικά δείγματα. Αυτό που παίρνουμε, το παίρνουμε σωστά, θα συνδέουμε αυτό που έχει το κλινικό δείγμα με αυτό που θα βλέπουμε στο εργαστήριο. Και από εκεί θα δουλεύουμε. Βέβαια, δεν μπορούμε να έχουμε δείγματα κλινικά που να έχουν τόσους πολλούς μικροοργανισμούς, γιατί κάτι έχει συμβεί. Τα κλινικά δείγματα ξέρουμε πού προέρχονται. Προέρχονται ή από στήρες περιοχές ή από μη στήρες, αλλά που έχουν τα δείγματα αυτά συλλεχθεί άσυπτα και έτσι περιορίζουμε τις επιμολύνσεις. Επομένως, ανάλογα με την προέλευση, χαρακτηρίζουμε και το πόσο καλή η υλός ήταν ο δειγματοληπτικός μας έλεγχος. Εντάξει, τελείωσες εσύ. Δεν έχουμε τόση ώρα ανοιχτό όμως. Εντάξει, κάνουμε μάθημα τώρα, εντάξει, και μιλάω κιόλας εγώ επάνω, δεν πειράζει, γιατί εδώ τώρα θα πάρουμε από αυτά, θα βάλουμε στα υπόλοιπα μόνο και μόνο για να δούμε αντιδράσεις αυτή τη στιγμή. Για να δούμε λοιπόν αυτό το δείγμα τώρα. Έχεις τίποτα? Εγώ έβαλα. Εσύ έβαλες, αυτό έχει? Όχι. Βλέπεις πουθενά καμιά απικία, εγώ δεν βλέπω ούτε μία. Εδώ. Α, εδώ πέρα στην άκρη, που δεν ξέρουμε αν είναι από το δείγμα. Θα μπορούσε να ήταν από το δείγμα, θα μπορούσε να ήταν και από το ίδιο το υπόστρωμα. Γιατί το είχαμε επιμολύνει το υπόστρωμα. Θα μπορούσε λοιπόν να υπάρχει ένας μικροοργανισμός που δεν αναπτύσσεται στον χρόνο που αφήσαμε αυτό το υπόστρωμα στον υποστικό κλίβανο. Χρειάζεται περισσότερο χρόνο. Άρα λοιπόν αυτό το πετρίδι θα το έκανα, έχουμε πει. Κλείστο τώρα, γιατί εγώ μιλάω με ένα, αλλά αυτό το κλείνουμε. Θα το ξαναβάζαμε στον υποστικό κλίβανο να το ξαναϋποάσουμε. Για να δούμε το σουάμπ που έβαλε στο υγρό υπόστρωμα. Αν το κουνήσουμε, τη βλέπουμε πληθώρα μικροοργανισμών. Άρα υπήρχε μικροοργανισμός στο σουάμπ, επομένως κάτι συντέλεσε ώστε να μην αναπτυχθεί ο μικροοργανισμός σε αυτό το υπόστρωμα στον χρόνο που το αφήσαμε να υποαστεί. Επομένως, τότε το ξαναϋποάσουμε να δούμε αν θα αναπτυχθούν μικροοργανισμοί. Και αν δεν αναπτυχθούν, τότε θα μπορούσαμε να πάρουμε από αυτό εδώ να κάνουμε μια καινούργια καλλιέργεια για να δούμε τι έχουμε μέσα. Εάν ένας άλλος λόγος που μπορεί να μην έχει μικροοργανισμούς αυτό εδώ, είναι ότι όταν πήρες το σουάμπ, δεν το πήρες το σουάμπ, δεν το έφερες πάνω στην επιφάνεια που έκανες στη δειγματοληψία ολόκληρο το σουάμπ, να το κάνεις rollover. Εντάξει, να το στρίψεις επάνω στην επιφάνεια, οπότε μπορεί να πήρες σε μία μεριά του σουάμπ και να μην πήρες σε όλη την επιφάνεια. Άρα, όταν ήθελες να καλλιεργήσεις, δεν έτυχε να πέσει το σημείο δειγματοληψίας του σουάμπ πάνω στο υπόστρωμά σου και να αφήσει μικροοργανισμούς. Γι' αυτό λέω εγώ ότι θα πρέπει να τα στρίβετε τα σουάμπ όταν καλλιεργείτε στο υπόστρωμα για να βλέπετε τους μικροοργανισμούς και εδώ. Από πού προήλθε αυτό το δείγμα? Από το στόμα μου είναι. Αυτό σημαίνει ότι έχεις πολύ καθαρό στόμα. Άρα την ώρα που το πήραμε το δείγμα είχαμε πλύνει και τα δόντια μας. Μια χαρά. Μην στεναχωριέσαι καθόλου. Θα μπορούσε βέβαια λόγω του στόματός να είναι στρεπτόκοκος, ο οποίος δεν αναπτύσσεται καλά σε αυτό το υπόστρωμα. Χρειάζεται αίμα για να αναπτυχθεί, γι' αυτό χρησιμοποιούμε ματούχα υποστρώματα για το στρεπτόκοκο. Χρειάζεται περισσότερο χρόνο, 48 ώρες ο στρεπτόκοκος και έχει πολύ μικρές απικίες, οπότε χρειαζόμαστε το χρόνο για να μεγαλώσουν και οι απικίες. Η στοματική κοιλότητα, κύριος μικροοργανισμός της στοματικής κοιλότητας είναι τα στρεπτόκοκους φύσης και κάποια συγκεκριμένα είδη. Επομένως, θα μπορούσε να ήταν αυτός ο λόγος που δεν φύτρωσε εκεί και φύτρωσε εδώ πέρα, έτσι. Γιατί εδώ είναι πολύ καλύτερα τα υγρά υποστρώματα για τέτοιους δύσκολους μικροοργανισμούς να αναπτυχθούν αρχικά. Ωραία, πάμε παρακάτω. Εδώ τι βλέπουμε? Εδώ το κίτρινο. Ωραίες κίτρινες εσύ. Τούτα εδώ πάνω τι μας λένε? Ότι ψιλούλες, έτσι. Και κάποιες κίτρινες εδώ πέρα. Άρα λοιπόν έχουμε τουλάχιστον 2 μικροοργανισμούς. Εδώ έχουμε μια καλή θωλερότητα, άρα ανταποκρίνεται αυτό σε αυτό. Από πού προήλθε το δείγμα? Από τα μαλλιά μου. Από τα μαλλιά σου λοιπόν το δείγμα. Τα μαλλιά και γενικά η εξωτερική επιφάνεια του δέρματος του δικού μας, επειδή εμείς πλενόμαστε, δεν είμαστε σαν τα ζώα που δεν πλένονται, εντάξει. Θα μπορούσαμε να έχουμε, όπως στην περίπτωση των στρεπτοκόκκων από εδώ, αλλά θα μπορούσαμε να έχουμε και έναν από τους σταφυλοκόκκους που έχουν μικρές απικίες, όπως ο επιδερμίδης, που έχει πολύ μικρή απικία. Άρα, άμα τον αφήναμε την καλλιέργειά μας λίγο περισσότερο στον υποστικό κλίβανο, μπορεί να μεγάλωνε η απικία και να μας έδινε μια καλύτερη εικόνα που να πλησιάζει αυτή του σταφυλόκοκκου σπίσης με μικρές απικίες. Όσο τώρα για τις κίτρινες, επειδή μιλάμε για δέρμα και για μαλλιά, κυρίως θα μπορούσαμε να στραφούμε κυρίως προς την περίπτωση των ζυμομυκήτων και των μικροκόκκων. Αλλά δεν μας λέει τίποτε, απλώς λέμε λόγω του χρωματιστού, γιατί ξέρουμε ότι οι ζυμομύκητες και οι μικρόκοκκοι έχουν έντονα χρωματισμένες απικίες.
Εντάξει, δεν είναι παθολογικό το δείγμα, άρα από περιέργεια θα μπορούσαμε να το συνεχίσουμε, αλλά αν τύχει και είχες μια δερματική αλλίωση, τότε αυτοί οι μικροοργανισμοί μπορεί να ανταποκρινώσονται στο αίτιο της παραμονής και της εξέλιξης μιας δερματικής αλλίωσης. Εντάξει. Οπότε η μικροφλωρίδα του δέρματος αντανακλά πολλές φορές τη βλάβη. Τη συναντάμε στη βλάβη και μπορούμε να ερμηνεύσουμε το αποτέλεσμα της βλάβης. Αυτό γίνεται και με τα ζώα και μάλιστα εκεί έχουν μια πολύ πλούσια μικροφλωρίδα με αποτέλεσμα δερματικές αλλοιώσεις πολλές φορές να επιδεινώνονται λόγω των πολλών μικροοργανισμών που εμπλέκονται κατά τη διαδικασία εξέλιξης. Από εδώ τώρα, τι έχουμε. Βλέπεις τίποτα. Έχω δει μία εδώ. Ναι, μία εδώ πέρα. Ναι, και μία εδώ πάνω. Και μία εδώ πέρα. Από πού πήρες αυτό το δείγμα? Το στόμα. Λοιπόν, ισχύουν αυτά που είπα προηγούμενα. Δεν φαίνονται μικροοργανισμοί, είναι λίγες οι απικίες, πολύ μικρές οι απικίες. Πρέπει να το αφήσουμε στον ακουστικό κλίβανο. Γιατί η στοματική κοιλότητα, όπως είπαμε, έχει κυρίως στρεπτοκόκκους. Σήκωσε το άλλο να το δούμε. Έχει κάποιους μικροοργανισμούς, όχι πάρα πολλούς. Άρα λοιπόν έχεις μια στοματική κοιλότητα η οποία δεν έχει ιδιαίτερα προβλήματα μικροβιολογικής φύσεως. Λοιπόν, εδώ τι βλέπουμε. Αυτά, να μην βάλουμε χέρι μέσα, από μακριά το δείχνουμε, εντάξει, να δω εδώ πέρα. Πάλι πολύ μικρές απικίες. Πολύ δύσκολο να σηκώσουμε από αυτές τις μικρές απικίες να καλλιεργήσουμε σε αυτά. Θα κάνετε το καλύτερο να πάρετε όσες περισσότερες μπορείτε και να βάλετε σε αυτά τα υποστρώματα, γιατί δεν μπορούμε να πάρουμε από το υγρό και να βάλουμε μέσα στα στερεά υποστρώματα, άρα πρέπει να σηκώσουμε από αυτές τις απικίες. Έχεις εδώ πέρα και τους βλέπεις κιόλας που είναι και μαζεμένοι ξεκροκίδες, δύσκολο να αποκροκιδοποιηθούν αυτοί, πρέπει να τους περάσουμε από το βόρτεξ. Μήπως είναι και σένα από το στόμα. Ναι. Λοιπόν, αυτά βλέπετε ότι έχουν την ίδια περίπου υφή και άμα δείτε και το πρώτο και οι απικίες στο στερεό υπόστρωμα μοιάζουν λιγάκι και η καλλιέργεια στο υγρό υπόστρωμα έχει περίπου την ίδια υφή. Άρα βλέπετε λοιπόν ότι χωρίς να ξέρουμε το είδος του μικροοργανισμού, βλέπετε ότι η μικροφλωρίδα ουσιαστικά του στόματος αντανακλάται σε αυτό που βλέπουμε εκεί πέρα και είναι η ίδια περίπου με όλους. Αν θα διαφέρει σε κάτι στον άνθρωπο, θα διαφέρει λόγω προβλημάτων. Για παράδειγμα, ένας που έχει λίτιδα μπορεί να έχει διαφορετική μικροφλωρίδα ή να έχει περισσότερους μικροοργανισμούς. Ένας που δεν έχει περιστοματικά προβλήματα δεν έχει τίποτα. Αυτό όμως δεν συμβαίνει με τα σκυλιά και με τα άλλα είδη ζώων, διότι αυτά δεν βλέπουν τα δοντάκια τους όπως το βλέπουμε εμείς. Άρα λοιπόν αναπτύσσουν διάφορα παθογόνα εκεί πέρα μεταξύ των μικροοργανισμών που θεωρούνται δυνητικά παθογόνα. Για να δούμε εδώ πέρα. Μια ωραία μεγάλη απικία εδώ. Λοιπόν, εδώ απλώς το τσίμπησες και αναπτυχθήκαν μικροοργανισμοί μέσα αντί να αναπτυχθούν πάνω στην επιφάνεια. Εδώ πέρα, είναι τσιμπημένο, έτσι. Εδώ έχουμε μια μεγάλη απικία. Έχουμε και αυτήν εδώ η οποία τρέχει στην άκρη. Ξεκίνησες από εδώ να βάζεις, έτσι. Οπότε έμεινε εκεί. Έχουμε αυτήν εδώ που είναι πολύ μεγάλη επίσης. Έτσι, αυτή εδώ πέρα. Τι λέει αυτό εδώ, αυτή τι θεωρείται, διάχυτη, έτσι, ανώμαλα άκρα, θυμόσαστε πώς τις περιγράφουμε μέσα στις σημειώσεις. Το ίδιο και αυτή, διάχυτη, τρέχει, φεύγει. Το δείγμα αυτό ήταν από περιβάλλον. Ήταν από παπούτσι. Από παπούτσι. Άρα λοιπόν παίρνει κάτι από το περιβάλλον. Στο περιβάλλον, στη φύση, υπάρχουν πάρα πολλά διαφορετικά είδη από το γένος Bacillus species. Το γένος Bacillus species έχει αυτές τις χαρακτηριστικές απικίες στα περισσότερα από τα είδη του. Άρα λοιπόν, από την αρχή μπορούμε να κατευθυνθούμε προς Bacillus species αυτά εδώ, δεν μπορώ να ξέρω τι είναι αυτό εκεί. Ο Bacillus species είναι ένας βάκτος γκραμοθετικός, σε αλυσίδες και με μεγάλες απικίες στο υπόστρωμα. Άρα λοιπόν θα πάρεις από αυτές τις απικίες, θα βάλεις εκεί πέρα και βέβαια συνδέεται αυτό με το δείγμα σου και με αυτό που έχει σχηματίσει μέσα εδώ. Βλέπεις τις απικιούλες πως είναι εδώ μαζεμένες. Λίγο ή πολύ όπως είναι μεγάλη και τρέχει απικία εκεί, δηλαδή είναι ενωμένη και μεγαλώνει, κάπως έτσι είναι και οι κροκιδωμένοι μικροοργανισμοί εδώ. Εντάξει. Πάμε από εκεί που έχουμε πολύ ωραίο πετρί από ό,τι βλέπω. Ωραία, ας καθίσω εγώ από εδώ. Εδώ γίνεται αχταρμάς απικιών, έτσι θα το λέγαμε. Λοιπόν, έβαλες σωστά το σουάμπ σου,
έκανες μια συνεχόμενη πυκνή καλλιέργεια εδώ, πήρες το σύρμα σωστά εδώ, μου τα χάλασες λίγο εδώ πέρα. Εντάξει, δεν έπαιρνες αρκετά. Εντάξει, και σωστά εδώ πέρα με το zigzag. Άρα λοιπόν έχουμε κάποιες μονές απικίες εδώ που μπορούμε να κρίνουμε τι έχουμε. Μπορεί να μην έχουμε όλες που υπάρχουν εδώ, αλλά έχουμε αρκετές εδώ πέρα, έτσι. Για πες μου λοιπόν από αυτές που βλέπεις, σύγκρινέ μου αυτήν με αυτήν και πες μου τι λες. Αυτήν με αυτήν. Στο μέγεθος έχουμε διαφορά. Ναι. Στο χρωματισμό. Μπράβο. Περιγεγραμμένη. Τα άκρα είναι διαφορετικά. Ναι. Γιατί αυτή είναι περιγεγραμμένη, Ναι. αυτή είναι περιγεγραμμένες. Σύγκρινέ μου αυτή με αυτή. Πάλι η κάτω αριστερά είναι μεγαλύτερη. Ναι. Ο χρωματισμός. Ίδιος. Ίδιος. Η σύσταση. Ίδια περίπου. και Άρα ίδια. λοιπόν στο μέγεθος διαφέρουν Ναι. αυτές μόνο. Για σύγκρινέ μου αυτές τις ψηλούλες εδώ πέρα με τις υπόλοιπες τις γύρω-γύρω. Έχουμε Είναι κάτι πιο ψηλούλες. διαυγής. Ψηλές, πολύ μικρές, έτσι δεν μπορούμε να διακρίνουμε ακριβώς χρωματισμό και σύσταση. Και βέβαια, ακριβώς λόγω μεγέθους είναι τελείως διαφορετικές από όλες τις άλλες, έτσι δεν είναι. Άρα μιλάμε για τουλάχιστον πόσους μικροοργανισμούς εδώ. 1, 2, 3, 4. Και κάτι πολύ ψηλούλες εδώ πέρα. Ναι, 5 διαφορετικούς. Άρα λοιπόν, άμα θα κάναμε μια καθαρή καλλιέργεια, θα προσπαθούσαμε να ξεχωρίσουμε τους μικροοργανισμούς, θα φτιάχναμε καθαρές καλλιέργειες από 5 διαφορετικούς μικροοργανισμούς. Εντάξει, πάρα πολλά για κλινικό δείγμα, αλλά όχι πολλές για περιβαλλοντολογικό δείγμα. Από πού το πήρες? Από το έδαφος. Από το έδαφος. Δεν έχει κανένα στη δική σας τον ομάδα που να έχει πάρει από του σκυλιού την κοιλίτσα, ας πούμε, όπως ήταν η προηγούμενη ομάδα και είχε παρόμοια εμφάνιση. Καταλάβατε γιατί? Γιατί το σκυλάκι κάθεται στο έδαφος, το σκυλάκι που έχουμε έξω. Είναι έξω συνεχώς. Οπότε ήταν κάποια παιδιά από άλλες προηγούμενες ομάδες που είχαν πάρει τη κοιλίτσα του σκύλου από το κεφαλάκι του και είχε αυτή την εικόνα με τις πολλές απικίες, με μία αντανάκλαση του περιβάλλοντος και εσύ βλέπεις τώρα το περιβάλλον. Εκείνοι το είδανε το περιβάλλον πάνω στο δέρμα του σκύλου, εντάξει. Περιβαλλοντικό το δείγμα, άρα λοιπόν είναι δύσκολο να το ξεχωρίσουμε, δεν έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον από άποψη παθολογική σε αυτή τη φάση. Αν είχαμε κάτι που να μας υποχρέωνε στην κλινική να δούμε το περιβάλλον για να συνδέσουμε το κλινικό πρόβλημα με το περιβάλλον, θα το ψάχναμε να το βρίσκαμε και να το συνδέσουμε, να δούμε τι έχουμε στο ένα και τι έχουμε στο άλλο. Βέβαια, με τόσους πολλούς μικροοργανισμούς στο SWAB που έχεις πάρει, φυσικό είναι να έχεις μία υγρή καλλιέργεια, η οποία είναι πάρα πολύ πυκνή, έτσι δεν είναι? Ωραία. Άρα έχεις αρκετές απικίες να διαλέξεις και να καλλιεργήσεις το άλλο του υπόστρωμα. Πάμε εδώ πέρα. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ πέρα? Ξεκινάμε από εδώ. Αυτή με αυτή. Με διαφέρουν στο χρωματισμό, στο μέγεθος. Ωραία. Η ύφη φαίνεται ίδια. Ναι. Αυτή με αυτή εδώ, τις μικρές αυτές εδώ. Ποια δεξιά, τη μεγάλη. Όχι, τις μικρούλες αυτές Τις εδώ. δύο μεταξύ τους. Ναι, ναι. Αυτή εδώ με αυτές εδώ. Ναι. Έχουν διαφορετικό μέγεθος. Ναι. Το Χρώμα είναι περίπου το ίδιο, Ναι. αλλά έχουν διαφορετικό μέγεθος. Αυτή εδώ με αυτή είναι εδώ. Διαφέρουν πολύ λίγο στο μέγεθος. Φαίνεται Διαφέρουν όμως το μέγεθος, έτσι. Και Ναι. τι άλλο διαφέρουν? Ο χρωματισμός τους χρωματισμός. είναι λίγο πιο σκουρός. Κάναμε μια σύγκριση αυτής εδώ με αυτήν εδώ. Ίδιες μου φαίνονται. Ίδιες φαίνονται, έτσι. Ναι. Και βέβαια αυτή φαίνεται από μακριά ότι είναι διαφορετική, έτσι. Ναι. Περιβάλλον κι εσύ. Χώμα. Χώμα κι εσύ. Άρα λοιπόν βλέπεις πως ταιριάζει, μόνο ότι εσύ μπορεί να το πήρες από διαφορετικό σημείο, στον περίβολο το δείγμα σου, ταιριάζει λίγο με αυτό που είχε η προηγούμενη συναδέλφισά σου. Γιατί? Γιατί ακόμη και σε αυτή την περίπτωση, λίγο ή πολύ, οι μικροοργανισμοί υπάρχουν παντού στον ευρύτερο χώρο και αντανακλούν τι υπάρχει στον ευρύτερο χώρο. Άρα λοιπόν, αν θέλουμε να δούμε πραγματικά, θα κάνουμε καθαρές καλλιέργειες τουλάχιστον από 4-5 μικροοργανισμούς και θα συνεχίσουμε. Και με το ίδιο σκεπτικό θα συνδέσουμε αυτό με ανακαλλιέργεια, θα συνδέσουμε αυτό με κλινικά περιστατικά ή με μικροκλωρίδα ζώων κτλ. Εντάξει. Και φυσικά, αφού έχουμε τόσο πολλούς μικροοργανισμούς στο SWAB, εδώ, στο στερεοδείγμα, θα έχουμε και πάρα πολλούς εκεί. Εντάξει. Και
Να λοιπόν και η απόδειξη. Ωραία. Άρα λοιπόν διαλέγεις ό,τι αποικίες θέλεις και καλλιεργείς τα υπόλοιπα υποστρώματα. Α, μάλιστα. Έχουμε μια καλή προσπάθεια ενοφθαλμισμού του υποστρώματος, όπου το σουάμπ σου το έβαλε σωστά εδώ, πήρε σωστά με τον κρίκο σου εδώ πέρα, αρέωσε σωστά εδώ, μας χάλασε λίγο εδώ πέρα γιατί δεν πήραμε πολλούς μικροοργανισμούς. Αλλά έχουμε από εδώ και πέρα τη δυνατότητα να δούμε μονές αποικίες. Διότι εδώ δεν μπορούμε να κρίνουμε επειδή είναι η μία πάνω στην άλλη. Βλέπουμε βέβαια ότι υπάρχουν κάποιες διαφοροποιήσεις, αλλά δεν τις βλέπουμε αυτές εδώ. Ας πούμε την κίτρινη που βλέπεις εδώ, την κίτρινη εκεί, δεν τις βρίσκεις εδώ πέρα. Άρα είναι πολύ δύσκολο εδώ να τις ξεχωρίσω. Αν είχα υποψία ότι αυτές είχαν ενδιαφέρον παθολογικό, θα έπρεπε να πάρω από αυτό το σημείο να κάνω μια άλλη μεικτή καλλιέργεια μέχρι να τις ξεχωρίσω, εντάξει, γιατί δεν έκανα πολύ καλό διαχωρισμό. Εδώ πέρα όμως, αυτό εδώ το σημείο, πόσους μικροοργανισμούς μπορείς να έχεις βάσει της μορφολογίας των αποικιών? Μπορούσα να έχω και δύο, γιατί αυτές έχουν μικρό μέγεθο σχέση με τις άλλες τις άσπρες και αυτές είναι αρκετά πιο διαφανείς. Τούτα εδώ κάτω τα ψηλά. Είναι και πάρα πολύ μικρές. Πάρα πολύ μικρές, έτσι. Έχεις όμως και πάρα πολύ μικρές. Από πού πήρες αυτό το δείγμα? Από το τουαλέτα ήταν. Την τουαλέτα, μια χαρά. Ποιο σημείο της τουαλέτας? Όχι από μέσα που λέγανε, από πάνω. Α, εντάξει. Ακάθαρτος χώρος είναι. Βέβαια, το περίεργο είναι πάντα ότι, όπως είδαμε και στις προηγούμενες ομάδες και τα παιδιά αισθάνθηκαν λίγο περίεργα, ότι από κάποια σημεία της τουαλέτας που θα περίμεναν να έχουν πολλούς μικροοργανισμούς, δεν έχουν πολλούς μικροοργανισμούς ή δεν έχουν πληθώρα διαφορετικών αποικιών. Γιατί υπάρχει μια σχετική ομοιομορφία εδώ πέρα, έτσι. Το ποιοι είναι ενδιαφέρον για άλλους λόγους, γιατί η τουαλέτα είναι ένας χώρος που χρησιμοποιούμε και πολλοί μικροοργανισμοί μεταδίδονται από εκεί. Θα μπορούσε να έχει ένα διαφορετικό, πιο σημαντικό ενδιαφέρον αυτό το δείγμα από το δείγμα του περιβάλλοντος. Έχεις και εσύ όμως αρκετά για να πάρεις και να βάλεις εκεί πέρα και να δεις τι έχουμε. Πάμε εδώ πέρα. Τι έχουμε εδώ? Προσπάθησες να κάνεις καλή καριέρα, δεν έχεις πολλούς μικροοργανισμούς. Έχεις όμως αρκετούς για να κάνεις τον ενοφθαλμισμό των άλλων υποστρωμάτων, αλλά θέλω να μου πεις τι έχεις. Γιατί είναι πολύ δύσκολο εδώ να ξεχωρίσεις αποικίες για να βάλεις εκεί ξεχωριστές αποικίες. Εδώ θα πάρεις ουσιαστικά και τους δύο μικροοργανισμούς και να τους βάλεις εκεί. Θα έπρεπε να είχαμε κάνει ανακαλλιέργεια με όλους μαζί, να φτιάξουμε μια καλύτερη καλλιέργεια. Θα έπρεπε επίσης να έχουμε ποάσει περισσότερο χρόνο αυτό το πετρί, γιατί είναι πολύ μικρές οι αποικίες, άρα δεν έχουμε τη δυνατότητα να σηκώσουμε μικροοργανισμούς από αυτές. Τι έχεις πολύ ψηλές, έτσι δεν είναι? Και λίγο μεγαλύτερες. Και λίγο μεγαλύτερες, μπράβο. Άρα, άμα το εποάσουμε αυτό και μεγαλώσουμε και τις ψηλές και τις μεγαλύτερες, ίσως μπορέσουμε να πάρουμε και να ξεχωρίσουμε αυτές τις δύο αποικίες. Από πού είναι? Είναι από σάλιο στο στόμα. Άρα λοιπόν ταιριάζει με τα υπόλοιπα, ψηλές αποικίες, υποψία ότι είναι στρεπτόκοκος, πιο λευκές και μεγαλύτερες αποικίες, η υποψία ότι μπορεί να είναι σταφυλόκοκος. Αυτή είναι πάνω κάτω η φυσιολογική μικροχλωρίδα του στόματός μας. Εντάξει, άρα τίποτε το αφύσικο, απλώς στο θέμα των πληθυσμών μπορεί να διαφέρουμε, γιατί τη στιγμή που πήραμε το δείγμα, άλλος να έχει πλύνει το στόμα και άλλος να έχει το πρωί να το πλύνει. Ή ο καπνιστής μπορεί να έχει λίγο περισσότερο, γιατί βγάζει ένα ξένο σώμα στο στόμα και να έχει λίγους περισσότερους μικροοργανισμούς. Εντάξει. Προφανώς έχει το ερώτητα στο. Έτσι ακριβώς, και μάλιστα και οι μικροοργανισμοί που αιωρούνται μέσα στο ενεώρημά μας, στη υφή τους μοιάζουν με αυτές των προηγούμενων συναδελφισών σου. Ωραία. Τεράστια, μεγάλη, έτσι δεν είναι? Εδώ έχεις, εκεί έχεις, ναι, και μια μικρούλα εδώ. Και έχεις και μια έτσι αχνώδη υφή εδώ, που δεν ξέρουμε αν είχαμε αφήσει το υπόστρωμα αυτό άλλες 24 ώρες, αν μας έβγαζε και κάτι εδώ πίσω στις μικρές. Βλέπεις εδώ πέρα που έχεις ένα σύννεφο, σαν να θέλει κάτι να αναπτυχθεί και να μην πρόλαβε να αναπτυχθεί στις 24 ώρες που τα αφήσαμε. Άρα θα έπρεπε κανονικά να το αφήσουμε λίγο παραπάνω. Από πού έχει προέλθει το δείγμα? Από το διακόπτη της τουαλέτας. Από το διακόπτη της τουαλέτας. Είναι ένα σημείο που δεν έχει υγρασία, ο διακόπτης της τουαλέτας. Άρα λοιπόν δεν μπορούν να πολλαπλασιαστούν οι μικροοργανισμοί εκεί. Επομένως μπορούμε να δούμε μεγάλους πληθυσμούς.
αλλά μπορούμε να βρούμε ανθεκτικούς μικροοργανισμούς. Λόγω της φύσεως πάλι του δείγματος και της προέλευσής του, θα μπορούσαν να έχουν ακόμη και 2 και 3 και 4 απικίες ένα ιδιαίτερο νόημα παθολογικό, εάν προσπαθήσουμε να δούμε την προέλευση ενός μουσήματος σε έναν άνθρωπο, για παράδειγμα. Εντάξει, για σήκωσε και αυτό να το δούμε. Βλέπεις εδώ ότι έχουν πολλαπλασιαστεί πολύ περισσότερο. Αλλά να λοιπόν, καταλαβαίνετε τώρα γιατί πρώτα βάζουμε τα σουάμ σε ένα υγρό θρεπτικό υπόστρωμα και μετά παίρνουμε από αυτό και βάζουμε σε ένα στερεό σε τριβείο. Διότι με αυτόν τον τρόπο έχουμε περισσότερες αδικίες, ώστε έχουμε δώσει τον χρόνο μόνο των μικροοργανισμών να αναπτυχθούν, και έτσι όταν το βάλουμε στο στερεό έχουμε πληθώρα για να επιλέξουμε και να κάνουμε τις ανακαλλιέργειες μας σωστά. Και στα υγρά επίσης υποστρώματα κάνουμε και το εμπλουτισμό, δηλαδή κάποιους μικροοργανισμούς τους αναπτύσσουμε γιατί βρίσκονται σε μικρούς αριθμούς, και κάποιους άλλους μπορούμε να τους αναστείλουμε για να μην μας επισκιάζουν αυτούς που θεωρούμε ότι είναι παθογόνοι και μας ανεβαίνουν στα δείγματα. Σας ευχαριστώ που λάβατε μέρος στο βίντεο αυτό, θα χρησιμοποιηθεί ιδεόντως, και ευχαριστώ επίσης την κυρία Πατσαλού και τον κύριο Λέξιο Γιαννακόπουλο που βοήθησαν στη βιντεοσκόπηση. Εσείς θα συνεχίσετε με αυτά που είπαμε ότι πρέπει να κάνετε. Τους ενοφθαλμισμούς θα τα βάλετε τα μεσοφθαλμισμένα υποστρώματα στον εικοστικό πλήβανο, θα ρίξετε το πετρί σας με τους μικροοργανισμούς στη σακούλα που βάζουμε τα πλαστικά για να τα αποστηρώσουμε, να τα καταστρέψουμε και να τα πετάξουμε, και το φιαλίδιο του σουά που είναι γυάλινο θα το βάλετε στη σακούλα που είναι τα γυάλια για να αποστηρωθεί, να πληθεί και να ξαναχρησιμοποιηθεί. Ξεκινήστε λοιπόν τη διαδικασία